όταν με κατηγορούν για κάτι που νομίζουν, κι όταν με παρεξηγούν χωρίς να με γνωρίζουν, όταν αδικά με βάζουν να απολογηθώ, θυμάμαι τον αλέφαντο. Γεια σου ρε αλέφαντε, είσαι παλικάρι. Γεια σου ρε αλέφαντε, κράτα όσο μπορείς. Γεια σου ρε αλέφαντε, είσαι παλικάρι, μην υποχωρείς. Κίκας. Εσύ Γιάννη νηστάζω ρε. Τι νηστάζω ρε αγόρι μου? 2 η ώρα και νηστάζω. Γιάννη νηστάζω. Και να λέω τον αντίστοιχο τερματοφύλακα τι κάνεις, πώς είσαι, και λέω εγώ το συγκεκριμένο τον Κίκα και με λέει νηστάζω. Αυτός ο άνθρωπος είναι για να αξίζει εδώ πέρα μέσα? Σε σένα μιλάω ρε Κίκα. Δεν λέτε άμα έχουμε κανένα πρόβλημα να σου το λέει. Με λες νηστάζω, καλά είναι 2 η ώρα που στη νηστάζεις, πού πήγες να πούμε? Δεν λέτε να λέμε άμα έχουμε κανένα πρόβλημα. Ναι βρε κόρη μου, νηστάζεις, 2 η ώρα νηστάζω, δεν μπορείς να το καταλάβω. Έλεγα μπορώ να παίξω και να μπαίνα μέσα και να... Ρε εσύ Κίκα, σε παρακαλώ τώρα. 2 η ώρα νηστάζεις, δηλαδή σε 7 η ώρα μας σου σηκώσω να πούμε και σε τρέχω στα βουνά, τι να κάνεις ρε πού? Χαιρέτα μου τον Περισσό, το κόμμα έμεινε μισό. Φωτιά στο σπίτι του λαού, βαράει διαλύσει παντού η παπαού. Χαιρέτα το δογματισμό, το ψευτοσοσιαλισμό, αλλά για αυτήν βρέχει αλλού χαμπάρι η μικρή λουλού η παπαού. Λέω εγώ το συγκεκριμένο τον Κίκα και με λέει νηστάζω. Αυτός ο άνθρωπος είναι για να φύγει εδώ πέρα μέσα? Χαιρέτα μου το κουκουέ, το ρίζο σπάστηκε την γνέ. Είναι προτείνεται για να μην είναι βαριά από το Θεό. Κλειδί στο κομμά του λαού, θα βάλει χοντρό μπαλού η παπαού. Σε σένα μιλάω Κίκα.